Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι. Αυτό που βλέπετε είναι έναν άμπελος σε ένα ορεινό χωριό της Κύπρου, το οποίο σήμερα θέλω να δείξω την πνευματική προέκταση αυτής της αμπέλου που μιλά ο Κύριος Ιησούς Χριστός μέσα από τον λόγον του, την Αγία Γραφή, και αναφέρεται στο κεφάλαιο 15 κατά Ιωάννη και λέει ότι εγώ είμαι η άμπελος, δηλαδή ο Κύριος ο Ιησούς Χριστός είναι το αμπέλι, ολόκληρο αυτόν το χωράφι. Κάποιοι εννοούσαν ότι είναι ένα μόνο φυτό, όμως στην καθημερινή μιλούμε για η άμπελος είναι ολόκληρο το αμπέλι με τα φυτά μέσα, και ο πατήρ μου είναι ο Γεωργός. Ο Γεωργός είναι ο πατέρας Θεός, ο οποίος πνευματικά περιθάλπτει, πνευματικά ποτίζει το αμπέλι, πνευματικά κλαδεύει το αμπέλι, πνευματικά λιπαίνει το αμπέλι και ούτω καθεξής. Άρα εάν εμείς οι άνθρωποι είμαστε το αμπέλι, δηλαδή τα κλίματα εμείς είμαστε και το αμπέλι είναι ο Κύριος, άρα τρεφόμαστε από το χωράφι που είναι η άμπελος, τρεφόμαστε από τον Κύριο. Ο πατέρας είναι αυτός που καλλιεργεί όλα αυτά που βλέπουμε. Παν κλίμαν, δηλαδή κάθε φυτό κλίμαν που είναι μέσα σε μέναν και δεν φέρνει καρπόν, κόπτεται αυτό. Δηλαδή όταν το κλαδεύουμε το αμπέλι, υπάρχουν τα λεγόμενα λέμαργα τα οποία δεν φέρνουν καρπόν και τα κόβουμε. Τα κόβουμε αυτά. Αυτά φεύγουν. Μένουν 1, 2. Αυτά θα φέρουν καρπό. Τα άλλα τα λέμαργα φεύγουν. Δεν είναι καλά. Και καθώς κόβουμε, το αμπέλι τρέχει ζουμί. Δηλαδή πονάει το αμπέλι. Άρα και εμείς, καθώς μας κλαδεύει ο Κύριος, πονούμε. Μακάριος εκείνος που τον κλαδεύει ο Κύριος, διότι θα φέρει πολύ καρπόν. Και συνεχίζουμε. Και πάντο φέρον καρπόν καθαρίζει αυτόν για να φέρει πλειότερον καρπόν. Δηλαδή το κάθε φυτό κλαδεύεται με μέθοδο για να φέρει πολύ καρπόν. Αυτός είναι ο σκοπός του Θεού σε εμάς τους ανθρώπους, διότι παρομοιάζει εμάς με τα φυτά. Γι' αυτό λαλεί, εσείς τώρα είστε καθαροί για τον λόγο τον οποίο μίλησα προς εσάς. Αυτό που ζητάει ο Κύριος, λέει, μείνατε μέσα σε μένα και εγώ μέσα σε εσάς. Καθώς το κλίμα δεν μπορεί να φέρει καρπόν από μόνον του. Δηλαδή το κλίμα, εάν δεν το ποτίσει το χωράφι, αν δεν το λιπάνει το χωράφι, εάν δεν πάρει τις βιταμίνες από το χωράφι, δεν μπορεί να φέρει καρπόν. Άρα ο Γεωργός, ο οποίος εκαλλιέργησε το χωράφι, το ελείπανε το χωράφι, και η άμπελος όλοι αυτοί που μιλάμε είναι ο Κύριος, αυτός θα δώσει την τροφή στο κάθε φυτό. Το κάθε φυτό θα καρποφορήσει και μάλιστα καλών καρπών. Και λέει, εγώ είμαι η άμπελος και εσείς τα κλίματα.
αυτός που μένει μέσα σε μέναν και εγώ μέσα σε αυτόν, αυτός θα φέρει καρπόν πολύ. Διότι χωρίς εμένα δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Και είναι η πραγματικότητα. Εάν κάποιος δεν μένει μέσα σε μέναν, πετάσσετε έξω, ρίπτετε έξω, ως το κλίμα και ξηραίνεται. Και συνάγουσιν αυτά και ρίφτουσιν εις το πυρ και καίονται. Δηλαδή, αυτά που έκοψα, πετάσσονται έξω και καίονται. Όταν γίνει ένα βουνάρι μεγάλο, θα καούν. Τώρα, με τον τρόπο δοξάζεται ο πατέρας. Άμα φέρουμε καρπόν, το λέει πιο κάτω. Και είμαστε οι πραγματικοί μαθητές του. Και φυλάττομεν τα εντολάς του. Τώρα πρέπει να πάμε για να δούμε κατεξοχήν τι μιλάει για την άμπελο στην Παλαιά Διαθήκη. Και να πάμε στον Ισαΐα, στο 5ο κεφάλαιο, που λέει ο Ισαΐας δια Πνεύματος Αγίου: τώρα θέλω ψάλλει εις τον αγαπημένον μου, άσμα, δηλαδή τραγούδι του αγαπημένου μου, περί του αμπελώνος, για τον αμπελώνα, το δικό του αμπελώνα, αυτού λαλεί. Ο αγαπημένος μου είχε αμπελώναν επί λόφου παχυτάτου. Εδώ είναι ένας λόφος, παχύν αμπέλι. Τι έκαμε? Το περιέφραξε λαλεί αυτόν και μάζεψε εξ αυτού τους λίθους. Έχουμε πέτρες μέσα στα αμπέλι. Μάζεψε τους λίθους και τι έκανε? Και έκανε πώς να το πούμε, σαν περίφραξη, και φύτευσεν αυτόν με τα πλέον εκλεκτά κλίματα. Άρα τα κλίματα, τα φυτά, είμαστε εμείς, και έκτισε πύργον εν το μέσο αυτού του αμπελώνα. Και κατασκεύασε έτη λινών εν αυτό και περιέμενε να γάμει σταφύλια, αλλά έγκαμαν αγριοστάφυλλα. Πιο κάτω, αν διαβάσουμε καλά, λέει ότι τα κλίματα, τα εκλεκτά κλίματα, είναι ο λαός Ισραήλ. Είναι ο λαός Ιούδας, είναι οι φυλές του Ισραήλ, είναι αυτά τα εκλεκτά κλίματα που περίμενε ο Θεός να κάμουν καρπό. Και κάμα αγριοστάφυλλα, τα οποία είναι ξινά. Τα αγριοστάφυλλα είναι ξινά, δεν έχουν γεύση καλή. Και τώρα κάτοικοι Ιερουσαλήμ και άντρες Ιούδα, κρίνετε παρακαλώ ανάμεσα σε μένα και στο αμπελώνα μου. Τι το δυνατόν να κάνω έτη εις τον αμπελώναν μου και δεν έκαμα εις αυτόν? Ερωτά ο Κύριος. Τι έπρεπε να κάνω σε αυτόν και δεν έκαμα σε αυτόν? Αφού τον περιέφραξε, αφού έβαλε πύργον υψηλόν. Ο Κύριος είναι πύργος υψηλός μέσα στο αμπέλι και τους προστάτευε από άλλους λαούς, από άλλες φυλές. Τους προστάτευε συνεχώς τον λαό Ισραήλ. Και γιατί λοιπόν ενώ περιέμενα να κάνει σταφύλια, λέει, έκαμε αγριοστάφυλλα? Ερώτηση πάλι. Εγώ περίμενα να κάνει σταφύλια εύγεστα, σταφύλια τα οποία να μπορούν να κάνουν κρασί, και έκανανε αγριοστάφυλλα.
Τώρα λοιπόν θέλω σας αναγγείλει τι θέλω κάμει εγώ εις τον αμπελώνα μου, ο δικός του αμπελώνας του Κυρίου, ο δικός του λαός ο Ισραήλ. Θέλω αφαιρέσει τον φραγμόν αυτού και θέλει καταφαγωθεί. Θέλω χαλάσει τον τείχον αυτού και θέλει καταπατηθεί. Δηλαδή στην ουσία αφαίρεσε ο Κύριος την προστασία του από τον λαό Ισραήλ και ήρθαν όλα αυτά τα δεινά. Ήρθε η εχμαλωσία, ήρθε ο θάνατος, ήρθε η σκλαβιά, ήρθε έτη άλλος Φαραώ. Ο Θεός τους ελευθέρωσε από τον Φαραώ, ο Θεός τους ελευθέρωσε με δύναμη, φανταστική δύναμη, την οποία δεν έχουμε σήμερα, δεν τη δείχνει ο Κύριος σήμερα, αλλά τότε έδειξε τη δύναμη του ο Κύριος, άνοιξε την θάλασσα, έκανε πληγές, καταποντισμούς, έφερε πράγματα και πάντα τους εφύλαε και τους έβγαλε από την Αίγυπτο. Και όμως, αφού είδαν τόσα πράγματα και τους έβαλε τους νόμους διαμέσου του Μωυσή, έδωσε τους νόμους, αυτοί δεν υπάκουσαν στις εντολές του Θεού. Πάντοτε εστρεφόνταν σε άλλα πράγματα, σε είδωλα, σε άλλους θεούς, ελάτρευαν την Αστάρτην, ελάτρευαν το Βάλ και τόσους άλλους θεούς και ξεχνούσαν τον Κύριον των Θεών, ο οποίος τους προστάτευε και τους είχε σαν κόρη οφθαλμού, λέει ο λόγος του Θεού. Σαν κόρη οφθαλμού. Δυστυχώς, σήμερα στην Καινή Διαθήκη είδαμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός έδωσε σε εμάς το πνεύμα Του για να καρποφορήσουμε. Εάν δεν καρποφορήσουμε με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος, η οποία είναι μέσα μας και μας διδάσκει τον Λόγο του Θεού, μας οθεί να πράττουμε τα εντολάς του Θεού, τότε και εμείς είμαστε τα κλίματα τα οποία δεν θα φέρουν καρπό και τα πετάσει έξω, λέει, τα βγάζει έξω και τα καίει. Ευχαριστώ για αυτό που μοιράστηκα μαζί σας. Ο Κύριος, ο Ιησούς Χριστός, ο μόνος σωτήρας, ας είναι η σκέπη σας, ας είναι η ζωή σας, ας είναι αυτός ο οποίος θα σας οδηγήσει στην ουράνια αιώνια βασιλεία Του. Αμήν.